Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα σε ένα καινούργιο βίντεο και έχουμε έρθει να εξερευνήσουμε, να επισκεφτούμε το ορυχείο Βύχου, το μεταλλείο Βύχου, πιο σωστά, στην περιοχή των Γλυκών Νερών. Το ορυχείο Βύχου υπήρξε ένα από τα πολλά μεταλλεία στην ευρύτερη περιοχή της Λαβριωτικής. Δεν είναι τόσο γνωστό, πιο γνωστά φυσικά είναι τα μεταλλεία και τα ορυχεία κοντά στο Λαύριο, αλλά και στα Γλυκά Νερά υπάρχουν τέτοια έργα και φυσικά θεωρείται στο Λαύριο, στα Γλυκά Νερά, θεωρούνται και τα Γλυκά Νερά ως μέρος της ευρύτερης ζώνης, τέλος πάντων της Λαβριωτικής. Στο μεταλλείο Βύχου γινόταν εξόρυξη σιδηρομεταλλεύματος, όμως υπάρχουν και κάποιες μαρτυρίες από κατοίκους παλιούς και για εξόρυξη αμίαντου ή και μόλιβδου. Και γι' αυτό το λόγο, όπως βλέπετε, φοράω προστατευτικά γάντια και μέσα στην κυρίως στο Α που θα επισκεφτούμε έχω μαζί μου και μάσκα, την οποία θα τη φοράω για να μην αναπνέω ή τέλος πάντων να αναπνεύσω όσο δυνατόν λιγότερα μικροσωματίδια, σκόνη και όλα αυτά, το οποίο δεν είναι καλό για τον οργανισμό, αμίαντος και ο μόλιβδος. Και καλό είναι να παίρνουμε κάποια μέτρα ασφαλείας, έστω ας πούμε και αν το μεταλλείο είναι εγκαταλειμμένο πολλές δεκαετίες τώρα. Δεν είναι ακριβώς γνωστό, τουλάχιστον εγώ δεν μπόρεσα να βρω πληροφορίες πότε ξεκίνησε η λειτουργία του και για πόσο κράτησε η λειτουργία αυτή. Πάντως δεν πρέπει να λειτουργήσει για πάρα πολλά χρόνια, γιατί η κυρίως το Α που θα μπούμε είναι μικρή, πρέπει να είναι κάτω από 100 μέτρα και συνολικά, σύμφωνα με άλλες πληροφορίες από την Ελληνική Σπηλαιολογική Οργανισμό, εταιρεία, δεν θυμάμαι τώρα την ακριβής ονομασία, συνολικά είναι γύρω στα 200 μέτρα τα φρεάτια και στο ΕΣ, ας πούμε, εδώ πέρα στο μεταλλείο Βύχου. Και υπάρχει, ας πούμε, και κάποιος εγκαταλειμμένος, ας πούμε, εξοπλισμός. Λογικά εκεί γινόταν η ανέλκυση, ας πούμε, των ορυκτών. Το μεταλλείο δεν θα το βρείτε δύσκολα. Θα ανεβείτε την οδός Μπουμπουλίνας, την οδό Μπουμπουλίνας στα Γλυκά Νερά, θα στρίψετε δεξιά στην οδό Χάλκης και μετά από 10, 20, 30 μέτρα θα δείτε στα αριστερά σας ένα ξεκάθαρο μονοπάτι. Και φαίνεται και στο χάρτη ότι αυτό το μονοπάτι κάποιος σταματάει, είναι γύρω στα 100 μέτρα. Μπορεί να πάτε δηλαδή και με μηχανή, άμα θέλετε, και με ένα λίγο πιο ψηλό αμάξι έρχεται. Δεν είναι δύσκολο. Θα το δείτε και πολύ γρήγορα κιόλας. Αν θα περπατήσετε, θα βρείτε, όπως ανεβαίνετε στα δεξιά σας, και κάποια κτίρια πετρόχτιστα. Τώρα τι σκοπό εξυπηρετούσαν, τώρα κατοικία μπορεί των εργατών, διοικητικά γραφεία, ας πούμε, για τη λειτουργία εδώ του μεταλλείου. Δεν ξέρω. Και εκτός από αυτό, δίπλα από το μεταλλείο βρίσκεται και ένα πολύ μεγάλο καμίνι, πολύ χαρακτηριστικό εδώ της περιοχής. Είναι γνωστό δηλαδή σαν σημείο εδώ, το οποίο διατηρείται και πάρα πολύ καλά. Εδώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, στο καμίνι. Για μένα θα πρέπει να αποτελεί αξιοθέατο. Και αυτό, όπως και τα ορυχεία, δηλαδή θα πρέπει κάπως να αξιοποιηθούν. Σε άλλες χώρες αξιοποιούνται δηλαδή αυτά τα πράγματα, διότι ανεξάρτητα από ότι έχει σταματήσει πλέον η εκμετάλλευση των μεταλλείων και των ορυχείων αυτών, είτε εδώ είτε στο Λαύριο μέσα, έχουν να μας πούνε πολλές ιστορίες και φυσικά τις συνθήκες με τις οποίες οι εργάτες, ας πούμε, δουλεύανε από κάτω από πάρα πολύ άσχημες συνθήκες. Υπάρχουν μαρτυρίες, δεν θα το πούμε εδώ, και σίγουρα έχουν μεγαλώσει πάρα πολλές γενιές έτσι, κάτω από τέτοιες συνθήκες, και πάρα πολλοί άνθρωποι δυστυχώς έχουν χάσει και τη ζωή τους. Όπως και να έχει, ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον σημείο και αυτό στην ανατολική πλευρά του ημιτού, γιατί εδώ βρίσκονται τα Γλυκά Νερά, και ας πάμε μέσα. Ναι, και κάτι τελευταίο,
η οικογένεια Βίχου, όπως και η οικογένεια Αργυρίου, αυτές οι δύο οικογένειες ήταν οικογένειες μεταλλορύχων, έτσι, και το μεταλλείο πήρε το όνομα, ας πούμε, της οικογένειας αυτής, εάν και σύμφωνα με τις όποιες πληροφορίες το ορυχείο εδώ πέρα, το μεταλλείο εδώ του Βίχου, όπως και το ορυχείο Φυρέ που είναι αρκετά κοντά, ίσως αυτό είναι να γίνει ένα επόμενο βίντεο, ήταν αγγλικής εκμετάλλευσης. Τέλος πάντων, αυτά, και ας προχωρήσουμε σιγά σιγά μέσα. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην είσοδο του μεταλλείου και αμέσως παρατηρούμε δίπλα μας, εδώ είναι η βάση που πατάμε μεταλλική, και αμέσως παρατηρούμε δίπλα μας ένα φρέαρ, έτσι, δεν γνωρίζω το βάθος του, αλλά θέλει προσοχή, καθώς εδώ πέρα πλέον η είσοδος είναι κλειστή από αυτό εδώ το δέντρο και χρειάζεται να περάσετε πίσω από το δέντρο και να ανοίξουμε την πόρτα και να μπούμε. Ορίστε, λοιπόν, βρισκόμαστε πλέον στην κύρια στοά του μεταλλείου Βίχου. Απευθείας εδώ πέρα βλέπουμε κάποια έργα, εδώ αυτά είναι τούβλα, υποστηρικτικά φυσικά, όπως επίσης και πάνω η οροφή είναι τσιμεντένια. Ας προχωρήσουμε λοιπόν. Είναι πάρα πολύ άνετα, στέκεσαι όρθιος. Εντάξει, αν είσαι πάρα πολύ ψηλός, ξέρω εγώ, του 1,80, σε κάποια σημεία θα χρειαστεί να σκύβεις, αλλά δεν είναι τόσο. Δεν είναι δηλαδή τόσο κλειστοφοβικά. Βέβαια σε αυτό βοηθάει και στο ότι είναι μικρό, έχει μικρό μήκος η στοά. Έτσι, και υπάρχουν και φρεάτια όπως βλέπουμε εδώ για εξαερισμό ή και για μεταφορά υλικών. Αυτό τουλάχιστον, επειδή έρχεται οριζόντια από την οροφή, βλέπουμε και εδώ η οροφή είναι τσιμέντο. Ήταν ανοιχτή δηλαδή σε κάποιο είχε ανοιχτή από πάνω και απλά μπήκε αυτή η τσιμεντόπλακα. Ας συνεχίσουμε. Είναι μικρή λοιπόν σε μήκος, πολύ καθαρή θα την έλεγα. Δεν βλέπω σκουπίδια, περίμενα να βρω σκουπίδια να σας πω την αλήθεια. Εδώ βλέπουμε άλλο ένα φρέαρ, ξεκάθαρα εξαερισμού, το οποίο λογικά άμα με τα μπάζα που βλέπω ακριβώς κατά την είσοδο του φρέατος, λογικά έχει γίνει προσπάθεια να κλείσει. Καλύτερα που δεν έκλεισε. Να υπάρχει αέρας, είναι βασικό. Και εδώ πέρα να δώσω και ένα tip, ας το πούμε έτσι, μια συμβουλή σε όσους επισκέφτονται τέτοια μέρη, να έχουν πάντοτε μαζί τους ένα μικρό κερί και έναν αναπτήρα. Αυτό που βοηθάει. Βοηθάει στο ότι να κάνουμε το τεστ για το αν υπάρχει αρκετό οξυγόνο, ανάβοντας το κερί και κρατώντας το λιγάκι. Άμα το κερί αρχίζει και σβήνει, τότε σημαίνει ότι ο χώρος δεν έχει πολύ οξυγόνο και θα είναι το καλύτερο να βγούμε γρήγορα προς την έξοδο, γιατί η έλλειψη οξυγόνου είναι πολύ ύπουλη, δηλαδή σε καταβάλει χωρίς να το καταλάβεις πάρα πολύ, νιώθεις λίγο ζαλάδα και πολύ γρήγορα έρχεται, δεν μπορείς να περπατήσεις και όλα αυτά. Εδώ λοιπόν βρίσκεται το τέρμα της στοάς, βλέπετε είναι πάρα πολύ μικρή, αφού άμα γυρίσουμε βλέπουμε, δηλαδή υπάρχει ελάχιστο φως αυτό είναι από το φρέαρ μάλλον φως. Δηλαδή άμα κλείσω το φακό, εντάξει, φαίνεται σκοτάδι τελείως, αλλά άμα ψηλαφείς ας πούμε τον τοίχο μπορείς να περπατήσεις, γιατί δεν έχει εμπόδια. Φυσικά δεν μπαίνουμε χωρίς φακό, μάλλον δεν μπαίνουμε χωρίς φακούς σε αυτά τα μέρη, σε αυτά τα σημεία. Και τώρα πάμε έξω, πάμε περπατήσουμε προς την έξοδο. Βλέπουμε εδώ λίγο διαφορετικός ο βράχος, σε αυτή την πλευρά θα έλεγα του Μητού, σε σχέση με άλλα σημεία που έχω μπει, ας πούμε στον Μητό, ας πούμε στο σπήλαιο Νυχτερίδας ή στο σπήλαιο Λεοντάρι. Εδώ βλέπουμε πλέον την έξοδο, καθαρά. Γυρίσουμε και μία προς τα πίσω να το δούμε. Αυτά λοιπόν για το μεταλλείο εδώ Βίχου, πολύ ενδιαφέρον.
Έτσι. Εξερευνήστε, ψάξτε και δεν είναι κακό να μαθαίνουμε και λίγο παραπάνω ιστορία για το τι μας περιβάλλει και το τι κάποτε μπορεί να συνέβαινε στα μέρη, ας πούμε, που επισκεφτόμαστε. Μπορεί να πηγαίνουμε επισκέψεις, έχουμε συγγενείς ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά λοιπόν. Θα ακολουθήσουν κάποιες φωτογραφίες και με το καμίνι φυσικά και με τα κτίρια που σας είπα πριν, που είναι τα πετρόκτητα, τα εγκρεμισμένα πλέον, και ας ελπίσουμε να ανανεωθεί γρήγορα το όποιο ραντεβού μας, έτσι, με ένα καινούργιο βίντεο. Και όποιος γνωρίζει περαιτέρω λεπτομέρειες για την ιστορία και τη λειτουργία εδώ του μεταλλείου βήχου, να το γράψει στα σχόλια. Είναι ευπρόσδεκτη να το κάνει. Αυτά λοιπόν. Τα λέμε στο επόμενο. Να είστε καλά.